Επιστρέφουμε με το επόμενο match. Λούις versus Μπάρκο. Μηδέν. Θέλω να μηδέν ο Μπάρκο. Γεια σας το όνομα. Θα παίζουμε εσύ τώρα για αυτό το μάτσα. Little Mac versus Lucas. Μπάρκο το ωραία έπαιζε λίγο, είχε φτάσει όμως το... είχε χαθεί πολύ, είχε χαμηλές... Δεν περίμενε να πάει καλά και δεν βοήθησε αυτό πιστεύω. Ωραίο γκράμπ από τον Λούκας. Το ups μας παραλίγο να στοιχεί στο λίγο αυτό το stop. Ήτανε το ρολ περίεργο εκεί. Ουχ! Το κύριο πάνω σας στόχισε λίγο να... Ναι, βλέπουμε εδώ το running dash attack. Ωραίος, ωραίος. Ρυψοκινδυνεύει ο Λούκας με τα tether recoveries. Ρίσκαρε εκεί, ωραίο, ωραία σκέψη εκεί να το κάνει έτσι κάποιο με το... Να το κρατάει σε απόσταση. Ναι, θα το κρατήσει με τα project. Ναι. Εκεί πρέπει να κάνει ένα grab όμως. Ναι, δεν το προλάβαινε. Δεν το προλάβαινε. Ήταν πρέπει να κάνει ένα starting grab. Ναι. Dance το down smash. Το ολοκληρώνει εκεί πέρα, τον έπιασε στα 2 frames. Ναι. Το tether grab, super armor. 35 damage, τόσο απλά. Παραλίγο να βγει το grab άμα τον έπιανε. Τώρα ένα grab. Ναι, τώρα. Το χάσε, το χάσε. Δύο χοντρά λάθη με ρόλ από το barcode. Από δύο ρόλ το χάσε το μάτι. Δύο ρόλ. Το πρώτο ήταν το τούφρε. Ναι. Τώρα εδώ στο τέλος λέγανε δύο ρόλ ψυχολόγητα. Ήταν. Το έβαλε 50% και ναι. Μάζευε το rage μάλλον ο Λουίς, αυτό ήθελε. Αυτό ήταν, ναι. Όχι. Ωραία. Πάμε στην Omega. Μου αρέσουν οι Omega των Omega. Ναι. Αλλά πιστεύω βοηθάνε και πολύ τον Little Mac. Τώρα του βάλω Omega πίστα, μάλλον το έκανε για το thematic περισσότερο. Ναι, γιατί είναι η... Ναι, παρά για το... Πίστα του Ness. Ναι. Ωραίο το απτύλ. Δεν θα συνεχίσει όμως με κάποιο κόμπο. Το grab είναι μια χαρά. Δεν τον αφήνει καθόλου, τον έχει πάντα υποποίηση. Συνήθως στο barcode παίζει με τα projectile του. Ένα backroll θα λέγαμε, τον έχει μακριά. Συνήθως στο barcode λοιπόν το κατέτσιο του μπάζει με τα projectile, αλλά δεν τον έχει αφήσει καθόλου ο Προσπαθεί να πάρει το spacing ο Λούκας, να παίξει λίγο με απόσταση, λίγο το παίξει λίγο ζώνη. Ναι. Και κάτι προσπαθεί. Τώρα. Back throw. Ένα back throw. Όχι, έπεσε πάνω στο και λάθος. Διάβασε όμως το ρολ. Γιατί ο Λουίς ρολάρει πολύ. Ναι. Πρέπει να κρατάει την άμυνα εκεί. Πρέπει να κρατάει την άμυνα οπωσδήποτε. Περίμενε ρολ. Ναι. Wow. Το τσίμπησε. Taps μας. Nice. Έτσι λόγησα για έτσι. Να κρατάσει απόσταση. Ωραίο. Τον φέρνει στο κατάλληλο σημείο για το tether crab. Μην επιτίθεσαι. Δεν χρειάζεται. Αυτό. Ακριβώς. Τώρα είναι σε καλή θέση. Ναι. Αλλά ο Λούις ξέρει. Ετοιμάζει το KO punch. Προσπαθεί να πάρει την κατάλληλη απόσταση για να τον πλησιάσει. Πω παραλίγο να γίνει το SD. Εντάξει, όμως. Γύρισε, εγώ φοβήθηκα να μην φάει τα 2 frames. Για να δούμε, έχουμε KO. Έχουμε KO punch, να το. Τον έπιασε το back throw. Ένα κεραυνό χρειαζόταν εκεί πέρα. Πάγος! Ακόμα έχει KO. Και είναι ο back. Ένα, λες να κάνει την έκπληξη. Οκ. Για να δούμε. Λοιπόν, άλλο λίγο, ένα throw οποιοδήποτε. Ναι, όντως. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Ποιο throw, μπράβο. Up throw.
Α, για λίγο! Για να δούμε. Έκανε upthrow. Έπρεπε να κάνει upthrow πάλι, αλλά... Θα κάνει αυτό, συμφωνώ. Πρέπει τώρα να προσέχει άλλες δύο μπουλιές και δεν έχει ναι. Ωραίο το roll. Ωραίο και το PK fire εκεί. Τον έκοψε στο advance. Να δώσει δύο δεύτερο roll εκεί. Εντάξει, σωστό. Σωστό, επιτέλους έκανε ένα ωραίο το back throw. Ισοφαρίζει ο barcode. Να δούμε. Λοιπόν, έχασε στην Ωμέγα ο Λιμάκη. Τι θα λέτε εδώ, Αλέξη, και αυτός ο Μέγκα πιστεύω θα διαλέξει. Να βάλει ο Μέγκα. Ναι. Δεν έχω δει το αρέσει την πάτη του για αυτόν, αλλά δεν θα συμφωνήσω για τώρα. Οπ. Κι όμως, Battlefield. Ναι. Ίσως κάτι ξέρει. Να δούμε. Φύγαμε, τρίτο game. Τρίτο game, για να δούμε. Τέρμι το match. Ω, ναι. Τον άξιο όμως εδώ στις γρήγορες. Γρήγορα. Ναι, δεν τα στατάξει. Με το που προσγιώνεται πέρα. Ναι. Κάτι γίνεται. Okay. Και βασικά τι έχει γίνει, έχουν αρχίσει συζήτηση. Με, δεν ξέρουμε ακριβώς. Το κινητό του νομίζω. Α. Και ο αντίπαλος το σέβεται. Συμφωνούμε, άρα πάμε συνεχίζουμε τώρα. Μετά αυτή τη μικρή... Ναι, θα περιμένω, δεν έχω ναι. Συνεχίζει όμως τώρα. Ναι. Εδώ που μπήκανε πέμπ. Θες ανάμεσα τις γραφτές. Εδώ ο Most Sacred One λέει low tiers χαρακτήρες, λέει παντού. Ναι, προσπαθούμε να ανεβάσουμε τα... Ναι, mid to high. Ναι, προσπαθούμε να ανεβάσουμε τα tiers εμείς εδώ στην Ελλάδα. Ο mid mark, εντάξει, πιστεύω είναι να ξέρεις το matchup, να τον βγάζει να μην πάρει. Ωχ, δεν τον τιμώρησε όμως εκεί, τσάμπα πήγε το αμπίνα με τον Λουίς. Έξυπνο! Μέσα από την πλατφόρμα, δηλαδή πρέπει να το παίξει και δύο αυτό το παιχνίδι. Ζει ακόμα το dance μας. Ωραίο, περίμενε αυτή τη φορά, αλλά το τρώει δεύτερη φορά το smash. Εκεί πρέπει να κάνει για recovery ένα PK fire. Το χάσε το και ο Πάρς και τον έπιασε πάνω στο extended hitbox. Και θέλει να κάνει το 2-play. Ωραίος ο Λούκας. Α, πάει για το back. Και το down smash sweet spot. Και μπροστά ένα στόχ. Ο Πάρ δεν θα κάνει την έκπληξη να τρελαθούμε τελείως τώρα εδώ πέρα με barcode. Κάνουμε. Ναι. Ωραίο το smash. Μπράβο. Πολύ καλό στα ίσα. Να δούμε. Πολύ ενδιαφέρον το match. Ίσα τώρα. Ναι. Δηλαδή Battlefield τώρα δεν βολεύει τόσο δημιουργικά. Έτσι, αυτό το έκανε σωστά αυτή τη φορά. Το τρώει τα τσαμπίδια. Έβαλε εκεί πέρα κάποιο ποσοστό ζημιάς. Ωραίο. Δεν το συνέχισε. Πουπ, γιατί πήκε η freeze. Αχ, αυτοί οι αυτοματισμοί να πούμε. Μπράβο, ωραίο. Ωραίο. Πάει για το PK freeze. Τον κρατάει μακριά. Πάει για το nair. Μην πλησιάζεις. Καλά, κράτησε την απόσταση εκεί. Όχι, γκραπ. Έχει αγωθεί, φαίνεται. Πολύ ωραίο εδώ πέρα. Περιμένει ο Little Mac εδώ πέρα. Αυτό προσπαθεί να εκμεταλλευτεί. Να πάρει το ρόλο να του βγει από πίσω. Ωραίο το grab. Αν του κάνει ένα καλό edge guard. Το πήρε. Ωραίο το back. Roll. 30 roll πίσω. Ζαλιστήκαμε όντως. Okay. Είναι πολύ κοντά τώρα. Ναι. Πολύ κάτω, όμως, έτρεξε για το τούφρεμο. Έχω αγχωθεί εγώ που το βλέπω το μάτσο. Ένα άνοιγμα θέλω. Όντως, δηλαδή και οι δύο είναι. Ωπ, ωραίο το PK fire εκεί, αλλά προσοχή. Έξυπνο, δεν έκανε καλό DI. Αλλά ήταν ωραίο το up smash. Ναι, έπρεπε να το κάνει προς τα αριστερά. Προς τα δεξιά, εγώ πιστεύω θα ζούσε. Battlefield είναι αυτή. Καλή δουλειά στο Λουί. Πολύ καλή δουλειά. Λουί μας άγχωσε να πούμε. Πολύ ωραίο το match. Και καλή δουλειά και στον Μπάρκο. Ναι.